Να πέσουν στο τραπέζι της προεκλογικής αντιπαράθεσης και του διαλόγου μεταξύ των κομμάτων τα πραγματικά προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας και κυρίως η οικονομική κρίση που προβληματίζει και τη χώρα μας, ζητούν τα στελέχη του συνασπισμού ριζοσπαστικής αριστεράς. Η κρίση που σφραγίζει την προεκλογική περίοδο θα πρέπει να αποτελέσει αντικείμενο συζήτηση στο δρόμο για την 7η Ιουνίου και τη διάσταση αυτή θέλησε να προβάλλει περισσότερο ο βουλευτής επικρατείας του ΣΥΡΙΖΑ Γιάννης Μπανιάς κατά το πέρασμά του από τα Γιάννενα στο πλαίσιο της περιοδίας που πραγματοποιεί στην Ήπειρο. Μπορεί οι ευρωεκλογές να μην εκλέγουν κυβέρνηση, όπως τόνισε στη διάρκεια συνέντευξης τύπου ο κ. Μπανιάς. Η εκλογική αυτή αναμέτρηση, ωστόσο, είναι πρόκριμα για τις εθνικές εκλογές και κυρίως γίνεται σε ένα ταραγμένο τοπίο με χαρακτηριστικά πέραν της κρίσης, την οξύ απόλωση και κοκορομαχία μεταξύ των μεγάλων κομμάτων και το πραξικοπηματικό κλείσιμο της Βουλής με μοναδικό σκοπό να παραγραφούν οι ευθύνες για τα σκάνδαλα. Η οικονομική κρίση ξέρουμε ότι ξεκίνησε από την Αμερική, έχει φτάσει με πολύ δυνατό τρόπο στην Ευρώπη, έχει χτυπήσει και την πόρτα της Ελλάδας. Έχει μπει δηλαδή λίγο από το παράθυρο, εγώ θα έλεγα, προς το παρόν και στην Ελλάδα για συγκεκριμένους λόγους, αλλά νομίζω ότι έρχεται με πολύ μεγάλη ταχύτητα και με πολύ μεγάλη δύναμη, σαν να ήταν το τσουνάμι, όπως λέγαμε, ας πούμε, έρχεται και στη χώρα μας. Και μας προαναγγέλει ήδη ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Οικονομικών σκληρότερα μέτρα, γιατί λέει πρέπει να αντιμετωπιστούν οι συνέπειες της κρίσης. Τώρα λοιπόν ακούμε τη νέα φιλοσοφία ότι για να αντιμετωπίσουμε την κρίση πρέπει να σφίξουμε ακόμη περισσότερο το ζωνάρι οι εργαζόμενοι. Και ενώ ας πούμε εκείνοι που οδήγησαν στην κρίση διεθνώς και στην Ελλάδα είναι οι τράπεζες, είναι οι μεγάλες επιχειρήσεις που νέμονταν όλη αυτή την περίοδο τα κέρδη, τώρα ενισχύει η κυβέρνηση εδώ τις τράπεζες και μεγάλες επιχειρήσεις με αυτά τα 28 εκατομμύρια, είτε ευθέως με ρευστό είτε με τις εγγυήσεις που τους παρέχει, ενισχύει πάλι αυτούς δηλαδή που οδήγησαν στην κρίση και ζητάει από τον πολύ κόσμο και κυρίως από τους εργαζόμενους να σφίξουν ακόμη περισσότερο το ζωνάρι. Εμείς λοιπόν έχουμε σαν κεντρικό μας σύνθημα σε αυτές τις ευρωεκλογές, δεν θα πληρώσουν οι εργαζόμενοι την κρίση, δεν θα πληρώσουμε εμείς την κρίση, δεν θα πληρώσουν οι πολλοί την κρίση των λίγων που όλα αυτά τα χρόνια ας πούμε κέρδιζαν και έχουν συσσωρεύσει πάρα πολύ μεγάλο πλούτο. Ο κύριος Μπανιάς περιέγραψε την Ευρώπη που θέλει το κόμμα της αριστεράς, μια Ευρώπη σοσιαλιστική, είναι η στόχευσή του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς μιλάμε με σύνθημα θέλουμε μια άλλη Ευρώπη. Τι Ευρώπη λοιπόν θέλουμε? Εμείς δεν θέλουμε λοιπόν μια Ευρώπη του πολέμου όπως είναι σήμερα, που στέλνει τα στρατεύματα στο Ιράκ, στο Αφγανιστάν και εκεί μετέχει και η Ελλάδα με τον τρόπο της, ενεργά ή λιγότερο ενεργά. Έχει μια σημασία, αλλά δεν πρέπει να μετέχει καθόλου κατά τη γνώμη μας. Θέλουμε λοιπόν μια Ευρώπη της ειρήνης, ειρηνική Ευρώπη, που δεν έχει καμιά δουλειά να πηγαίνει σε πολέμους κατακτητικούς, ιμπεριαλιστικούς. Θέλουμε μια Ευρώπη κοινωνική, όπου δηλαδή δεν θα γίνει αυτό που λέει η συνθήκη της Λισαβόνας, ότι θα είναι μια Ευρώπη ουσιαστικά του κεφαλαίου, για τα συμφέροντα του κεφαλαίου, αλλά μια Ευρώπη για τα συμφέροντα των εργαζομένων. Αντικρούοντας το επιχείρημα που, όπως είπε, ακούει συχνά στις περιοδίες από τους πολίτες, πως δηλαδή όλοι οι πολιτικοί είναι ίδιοι, ο υποψήφιος ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Κώστας Βασιούκας, αναφέρθηκε στους αγώνες του κόμματος σε τοπικό και πανελλαδικό επίπεδο. Αγώνες για το άρθρο 16, το υπόγειο πάρκινγκ της κεντρικής πλατείας, το ξενία, το κτέλ κτλ. Είναι η απόδειξη πως ο ΣΥΡΙΖΑ διαφέρει, τόνισε ο κ. Βασιούκας. Η παρουσία μας, η συμμετοχή μας ή η δημιουργία κινημάτων για τα προβλήματα της γειτονιάς, για τα προβλήματα της πόλης, για τα προβλήματα της χώρας μας και της Ευρώπης γενικότερα και του κόσμου θα έλεγα, θα πρέπει να περάσουν μέσα από κινηματικές διαδικασίες. Γιατί ζούμε μια πραγματικότητα όπου εναλλάσσονται οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, οι οποίες άλλα επαγγέλλονται, άλλα κάνουν, άλλα στην πορεία εμφανίζουν και κάνουν, και βεβαίως είναι για τους λίγους, ενώ εμείς είμαστε αντίθετα για τους πολλούς. Νωρίς το πρωί, κλιμάκιο υπό τον βουλευτή Γιάννη Μπανιά επισκέφθηκε το εργοστάσιο της Δοδόνης και είχε επαφές τόσο με τον Γενικό Διευθυντή Μάνο Κασαλιά, όσο και με τους εργαζόμενους. Το συμπέρασμα του βουλευτή ήταν πως οι συνθήκες εργασίας για το προσωπικό της Δοδόνης είναι καλύτερες σε σχέση με άλλες επιχειρήσεις και πως υπάρχει το περιθώριο περαιτέρω βελτίωσης της τιμής παραγωγού αλλά και της λιανικής τιμής του γάλακτος. Θεωρούμε ότι υπάρχουν πραγματικά, φάνηκε ότι υπάρχουν μεγάλα περιθώρια να δίνουμε στους παραγωγούς, που είναι πάρα πολύ μεγάλο και σημαντικό αίτημα για την ανάπτυξη και της περιφέρειας στη χώρα μας, να δίνουμε καλύτερες τιμές στους παραγωγούς, διότι άλλες
εταιρείες όπως αυτοί που παράγουν περίπου τα ίδια προϊόντα έχουν πολύ χαμηλότερες τιμές για τους παραγωγούς και έχουν ακόμη χειρότερους όρους εργασίας, εισοδηματικά και άλλα, προς τους εργαζόμενους. Άρα λοιπόν είπαμε ότι εκείνο που έχει ενδιαφέρον είναι να βελτιώνονται συνεχώς και οι δύο αυτοί δείκτες. Δηλαδή και προς τους παραγωγούς να υπάρχει καλύτερη τιμή για να μπορούν και αυτοί να ζήσουν, να επιβιώσουν, θα έλεγα, ας το πούμε, να μπορούν πιθανότατα να μην φεύγουν οι νέοι όπως μας είπαν και να ερημώνεται αυτός ο πολύ σημαντικός για την Ελλάδα τομέας πρωτογενής, και ταυτοχρόνως να έχουν και καλύτερες τιμές οι καταναλωτές, δηλαδή οι πολίτες της Ελλάδας.